Συναγωνίστριες και συναγωνιστές, ενώπιος ενωπίο, με την ιδιότητα του επίτιμου μέλους της νεολαίας της ΕΔΕΚ, δηλώνω βιολογικά ευάλωτος, αλλά ψυχολογικά παρόν και έτοιμος, πιστός στη ρήτρα ότι ούτε ο θάνατος δεν αποτελεί δικαιολογητικό απουσίας. Απευθύνομαι στην περήφανη νεολαία της ΕΔΕΚ, που κρατά ζωντανή την αγωνιστική παράδοση του κόμματος, που εμένει σε μια νέα διεκδικητική πανεθνική στρατηγική που να προβάλλει το Κυπριακό στη σωστή του αντικατοχική διάσταση. Δεν έχουμε διαφυγή. Στην πορεία μας δαχτυλοδειχτούν τα φυλακισμένα μνήματα, οι αθάνατοι απαγχωνισμένοι, οι απλοί απροσκύλητοι άνθρωποι του Μόχτου, το μωρόν λαβέ του Γρηγόρη, το αν θα βγω πυροβολώντας του Μάτσι. Στην πρωτοπορία ο υπέροχος Φωτίου και ο ανεπανάληπτος Δώρος Λοΐζου με το ολοζώντανο ματωμένο πρόσωπο ανάποδα. Κρίσιμη η φάση του Κυπριακού. Για σωστή στρατηγική επιβάλλεται να καθορίσουμε ποιοι είναι οι στόχοι της Τουρκίας. Ενδιάμεσος στόχος είναι η διχοτόμηση με τη δημιουργία ενός μεταπικιοκρατικού πολυκυδαιμονευόμενου μορφώματος και με τελικούς στόχους τους οποίους με κοινικότητα καταθέτει η Τουρκία, τη διχοτόμηση του Αιγαίου, την κυπροποίηση της Θράκης και την αλεξανδρετοποίηση της Κύπρου. Δεν πρέπει να χωρούν αυταπάτες για τις προθέσεις της Τουρκίας. Θα διαφοροποιήσουν τη στάση τους μόνο αν θίγονται άλλα ευρύτερα εθνικά τους συμφέροντα. Και εμείς, τις κείνων ρήμας υπηθόμενοι, θα αγωνιστούμε ως ότου ελεύθεροι πορευτούμε σε ενιαία ελεύθερη πατρίδα. Το ισοζύγιο αριθμών αντιστρέφεται με την αξιοποίηση των εμπλεκομένων συμφερόντων. Η ρεαλιστική αγωνιστική σας παρουσία με γεμίζει αισιοδοξία. Κανενός τα δικαιώματα δεν αμφισβητούμε, αλλά και σε κανένα δεν εκχωρούμε τα δικά μας. Με μεθοδικότητα, με αγωνιστικότητα, θα εμείνουμε σε λύση συμβατή με το διεθνές δίκαιο και το ευρωπαϊκό κεκτημένο, ως ότου ελεύθεροι πορευτούμε σε ελεύθερο πενταδάκτυλο. Θα είμαι παρόν.